κάνω μια μικρή ξενάγηση στο χώρο μας, που σύντομα θα είναι ένας χώρος προς ενοικίαση. Μπροστά μας έχουμε τη σαλκουζίνα. Εδώ βλέπουμε υπάρχει φωτισμός και υπάρχει επιλογή χρωμάτων. 2 μπαλκονόπορτες στον χώρο. Μια αρκετά ευρύχωρη κουζίνα. Μέχρι το ταβάνι να έχει η νοικοκυρά αρκετό χώρο στη διάθεσή της. Χώρος για ψυγείο, πλυντήριο ρούχων. Εδώ υπάρχει και πλυντήριο πιάτων. Είναι ήδη εγκατεστημένα τα μάτια της κουζίνας και υπάρχει και φούρνος. Φωτισμούς όπως βλέπετε. Το σπίτι είναι πολύ φωτεινό. Υπάρχει πολύ ωραία θέα. Και ο χώρος υποστηρίζεται από πολύ καλή θέρμανση με σώματα υγραερίου και air condition. Αυτό ισχύει για όλους τους χώρους. Από εδώ είναι η κρεβατοκάμαρα, είναι ευρύχωρη. Επίσης έχουμε επιλογή χρωμάτων. Μπαλκονόπορτα, μια αρκετά μεγάλη ντουλάπα. Και ακριβώς δίπλα βρίσκεται ένας μικρότερος χώρος, μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως παιδικό δωμάτιο, ακόμα και ως γραφείο κάποιος μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Εδώ ψηλά υπάρχει χώρος για αποθήκευση, σαν πατάρι. Όλοι οι χώροι είναι φωτεινοί, όπως βλέπετε, και μετά είναι το μπαλκόνι μας. Έχουμε αρκετή τέντα για προστασία το καλοκαίρι από τον ήλιο και υπάρχει εδώ ο Λέβητας του αερίου, είναι καινούριος, το air condition είναι καινούρια. Επίσης υπάρχει πολύ καλή μόνωση με θερμοπρόσωψη. Και αυτή είναι η άλλη πλευρά του μπαλκονιού. Όπως βλέπετε το μπαλκόνι είναι τεράστιο. Και από εδώ μπορούμε να δούμε και τη θέα μέχρι το λιμάνι. Και πολύ άλλο. Αυτό είναι το σπιτάκι μας.